Γεια σας αγαπημένοι μας φίλοι, ελάτε μαζί μου για να διοργανώσουμε ένα πάρτι γενεθλίων όπου τα κοριτσάκια μας θα απολαύσουν ένα ταξίδι χαλάρωσης, περιποίησης και ομορφιάς. Αρχίζουμε τοποθετώντας τραπεζομάντιλο σε χρώμα ροζ, το οποίο είναι το αγαπημένο χρώμα των κοριτσιών μας. Ακολούθως τοποθετούμε σουπλά σε κάθε κοριτσάκι, μπολ και φυσικά από έναν καθρέφτη για να μπορούν να δουν το τελικό αποτέλεσμα. Στη συνέχεια τοποθετούμε τις ροζ ποδιές που θα φορέσουν τα κοριτσάκια κατά τη διάρκεια της μαγικής τους εμπειρίας. Έπειτα τοποθετούμε τα ποτήρια σαμπάνια. Στη συνέχεια τοποθετούμε ορισμένα διακοσμητικά τα οποία θα κάνουν το τραπέζι μας πραγματικά παραμυθένιο. Επίσης τοποθετούμε νερό με υποαλλεργικά αιθέρια έλαια σε κάθε μπολ. Συνεχίζουμε με επιπλέον διακόσμηση του τραπεζιού μας. Τοποθετούμε τα προϊόντα και τα καλλυντικά με τα οποία θα γίνουν όλες οι θεραπείες και οι περιποίησεις στο πρόσωπο και στα χέρια. Μετέπειτα βάζουμε μια συσκευή ατμού με σκοπό να δημιουργήσει χαλαρή ατμόσφαιρα στα κοριτσάκια μας. Κλείνουμε τοποθετώντας ατομικές και αποστηρωμένες γυρλάντες και πετσέτες σε κάθε κοριτσάκι. Βάζουμε τις τελευταίες πινεγιές και είμαστε έτοιμοι. Είναι όλα έτοιμα για να υποδεχθούμε τις μικρές πριγκίπισσές μας. Είναι σίγουρο ότι τα κοριτσάκια μας θα χαλαρώσουν και θα περάσουν παραμυθένια. Σας ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεο μας. Γεια σας!